Δεν άκουσα. Σας άφησαν μετά, σας άφησαν κάποια στιγμή. Μετά 15 μέρες με παίρνουν εκεί στην Γεστάμπο και με αφήνουν ελεύθερη. 15 μέρες σας κρατούσαν, 15 μέρες ήσασταν μαζί τους. Μέσα στην κουζίνα. Σαν φυλακή δηλαδή. Και μετά εσείς τότε Τους που πήγατε. κρατουμένους, ορίστε. Και μετά από αυτές τις 15 μέρες εσείς που πήγατε. Εκεί με ρωτάνε πώς θα πας στο χωριό σου, έχεις λεφτά. Λέω δεν έχω λεφτά. Βγάζουν ένα δίδραχμο τότε και με έδωσαν να πάρω το εισιτήριο να φύγω. Εγώ όμως όταν μ' άφησαν ελεύθερη, τόσος ήταν ο φόβος μου που έκανα ένα βήμα και κοιτούσα. Όλο νόμιζα ότι είναι πίσω μου και με συλλαμβάνουν. Και γυρνούσα στο Βόλο, δεν θυμόμουν ούτε κανένα σπίτι γνωστό, ούτε τίποτα. Βρήκα ένα γνωστό αγόρι από το χωριό. Το ρώτησα, λέω βρε παιδί μου, πού να πάω, δεν έχω κανέναν, λέω. Λέει, είδα την ξαδελφούλα σας, λέει, που ήρθε να ρωτήσει. Ήρθε να ρωτήσει για μένα. Πού λέω, πού είναι. Μου είπε, λέει, ότι κάθεται οδός Ρήγα Φεραίο. Μόλις μου είπε που κάθεται Ρήγα Φεραίο, θυμήθηκα ότι είχαμε ένα γνωστό σπίτι. Λέω, δείξε με παιδί μου, λέω, πού θα πάω μπροστά, πού θα πάω. Με δείχνει, μένω εκεί το βράδυ και την επομένη το πρωί με αυτό το τρενάκι, έχετε ακούσει για αυτό το τρενάκι? Όχι. Το μουτζούρι που λένε. Του Βόλου, Αυτή, Το πάει στις Μιλιές. τρενάκι αυτό κάνει στάσεις σε πολλά χωριά. Πάει από το Βόλο στις Μιλιές. Τι λέει ο φίλος? Πάει Πηγαίνει από το από το Βόλο Βόλο στις Μιλιές. Από το Βόλο στις Μιλιές. Ήταν στάσεις. Και από εκεί πηγαίνεις ή με ζώα ή με... Αχ, τι έλεγα. Ήμουνα στο δρόμο εκεί που μιλούσα με αυτό. Και λέω δεν έχω, λέω, πού να μείνω. Γιατί το πρωί έφευγε το τρενάκι κάθε πρωί. Λέει θα σε πάω εγώ σε πιασιά μου. Πήγαμε, κοιμήθηκα εκεί το βράδυ και πρωί στο τρενάκι. Εκεί ήθελα να μαθαίνουν νέα οι άνθρωποι. Δεν είχαν ούτε εφημερίδες, ούτε... Περίμεναν το τρενάκι να μάθουν από τους ανθρώπους που κατέβαζαν τα νέα από του πολέμου. Και με πιάνει ένα κλάμα, νευρικό δηλαδή. Δεν ήξερα τι έκανα, τι έλεγα. Είχα πάθει σαν μια νευρική, σαν ένα νευρικό κλονισμό. Από τον πολύ το φόβο. Και έτσι έγινε, πήραν τα γραπτά μου που ήταν χάλια. Έδειξε ότι δεν ήξερα ότι ήμουν εντελώς αμόρφωτη. Και χαλάωσε και μετά όμως, όσο περνούσαν οι μέρες, αυτοί το δούλευαν να μάθουν. Δηλαδή για έναν άνθρωπο
δεν βαριόντουσαν να ρωτάνε, να ξαναρωτάνε. Δεν τους ενδιέφερε εκατομμύρια που είχαν στα χέρια τους. Ένας άνθρωπος να μην τους πει ψέματα. Βρήκατε τους γονείς σας μετά. Βρήκατε κάποια στιγμή τους γονείς σας? Τι πράγμα. Τους γονείς σας μετά κάποια στιγμή τους Τους βρήκατε? γονείς μου, ναι, πήραν το τρενάκι, αλλά μου έμαθαν οι χωρικοί εκεί και ένα μονοπάτι να πάω στο χωριό, Ποιο χωριό? το Πήλιο. Ήμουν στη Βυζίτσα. Στη Βυζίτσα. Το ξέρετε? Ναι. Εμείς μέναμε στη Βυζίτσα. Λέει, θα πάρεις σε αυτό το μονοπάτι και θα πας κατευθείαν στο χωριό μέσα. Πήγα, εντάξει, κανένα πρόβλημα. Έλα όμως ότι αυτοί δεν σταμάτησαν. Ήθελα να μάθουν ποια είμαι, τι, νομίζοντας ότι είμαι και καμιά κατάσκοπο, ποιος. Εδώ δεν θα λέω να πάω στην κυρία Τζάνο που με έφερε κουβέρτες, μου έφερε βιβλία να διαβάσω, να πάω να την ευχαριστήσω. Όχι. Θα πάμε εμείς. Φοβήθηκαν να μην μεταφέρω κάτι από τον άντρα της, από τον γιατρό, στη γυναίκα του. Άστα, λέει, θα τα πάμε εμείς. Και δεν μ' άφησε. Και μαθαίνω ύστερα από 15 μέρες ότι τον σκότωσα έξω από το σπίτι του. Αυτά τα καθάρματα. Στη Βυζίτσα, μέχρι να τελειώσει ο πόλεμος στη Βυζίτσα, ήσασταν μετά. Μέχρι να τελειώσει ο πόλεμος, μείνατε στη Βυζίτσα. Μετά που τελείωσε ο πόλεμος, ο αδελφός μου ήξερε ότι με πρόδωσε αυτή που μας είχε επιτάξει το σπίτι, γυμνάστριά μου. Και μόλις τον είδε τον αδελφό μου, αχ, λέει, τι κρίμα, έπιασαν και την Άκη. Μην ανησυχείς. Η Άκη ζει, λέει, και βασιλεύει. Εσύ την πρόδωσες. Γιατί εκεί οι αντάρτες επέμειναν να τη φέρουν στην πλατεία και να την κρεμάσουν. Δηλαδή αυτό δεν το χωρούσε ο νους να προδώσουν ανθρώπου. Όχι, όχι, λόγω, δεν πειράζει, αφού σώθηκα. Και έτσι είναι που γλίτωσα όταν λέμε. Αυτοί δεν έμεναν ίσοι. Κάθε λίγο με γραπάτσουναν. Για πες μας πώς είναι η Αγία Κυριακή, πώς είναι ο Άγιος Στέφανος. Εγώ κάτι ξέρω που είχα πάει μια εκδρομούλα δηλαδή. Εκεί επέμειναν αυτοί πάρα πολύ να μάθουν τι είμαι. Πίστευαν ότι ήμουν καμιά... Από την οικογένειά σας έπαθε κάποιος κάτι στον πόλεμο ή από την οικογένειά γλίτωσαν όλοι? σας γλίτωσαν κάποιοι, σκότωσαν κάποιους? Πώς? Από την οικογένειά Έπαθε σας έπαθε κάποιος κάτι? Από τους μπαρμπάδες, οικογένειες ολόκληρες. Οικογένειες ολόκληρες, με 4 παιδιά, με 5 παιδιά. Τους σκότωσαν εκεί? Τους πήραν όλους. Τους και σκότωσαν? δεν ξαναήρθαν. Τους σκότωσαν εκεί? Δεν ξανά... Τους πήραν. Δεν ξαναγίνει. Πάει, τελείωσε. Τώρα, η ζωή στο Auschwitz θα έχετε πάει. Μήπως κάνατε καμιά εκδρομή? Στο Auschwitz δεν πήγαμε. Όχι.
Τι λέει. Όχι, δεν πήγαμε, απλά έχουμε διαβάσει. Έχουμε δει. Γιατί εδώ τα σχολεία πήγαν. Ξέρω. Εντάξει. Κάτι με νόμιζαν εμένα ότι με πήρα για εντάξει. κατάσκοπο, ξέρω ότι με πήρα. Ό,τι ωραία. Εγώ το έσκασα, έφυγα και ζω ακόμα. Μπράβο. Ευχαριστούμε που πες. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ήταν πολύ ενδιαφέρον όλα αυτά που μας Ήταν είπατε και που ενδιαφέρον, τα δεν μοιραστήκατε ξέρω, μαζί με μας. σας κούρασε. Όχι, όχι, καθόλου.